με διαχωριστικά σειρματοπλέγματα που διευκολύνουν τους καζινόβιους και παρεμποδίζουν τους αξιοπρεπείς, με ελεύθερη εμπορία των προϊόντων των υφαρπαγισών ελληνοκυπριακών περιουσιών, με απαγόρευση του νεοοθωμανικού Μπασά σε επισκόπους να τελέσουν λειτουργίες στις μίσο-κατεστραμμένες μας εκκλησιές, με σφετερισμό πατρογονικών εστιών, με πολυχιλιόχρονες παραδόσεις, με νεκρές ζώνες που μετατρέπονται σε ζώνες νεκρών, ανέστω κατά λάθος της προσεγγίσης, με την Τουρκία, κατακτητή και επικυρίαρχο, να εισπράττει εύσημα για καλή συμπεριφορά και το θύμα να σύρεται στο εδόλιο του κατηγορούμενου γιατί απέρριψε το σχέδιο Ανάν που προνοούσε την κατάργηση της Κυπριακής Δημοκρατίας και την νόμιμοποίηση της παρανομίας. Και ο λαός απεφάνθη και στοιχειώδης δημοκρατικός κανόνας είναι ο σεβασμός της λαϊκής ετοιμιγορίας. Και όμως, σήμερα, ξένοι και μερικοί μέτεροι επιχειρούν να τα επαναφέρουν με ψευδεπίγραφη ονοματολογία και να τα επιβάλλουν. Απαντούμε. Ας μας μετρήσουν καλύτερα. Γιατί και πάλι αυτός ο περήφανος ιστορικός λαός θα απορρίψει τους εκβιασμούς και θα υπερασπίσει τα χώματά του. Χώματα που φιλοξενούν τα χνάρια του Κανάρη στη Λάμπηθρο, του αιώνια ζωντανού Κίμωνα και που νεκρός ενίκα. Χώματα ζυμωμένα με τα απαρθρακωμένα κορμιά του Αυξεντίου και του Μάτσι. Χώματα φωτισμένα με τη φωτισμένη σκέψη του Ζήνωνα και τα χωρικά του Ευρυπίδη. Χώματα ζωντανά, χώματα αδούλευτα, χώματα επαναστατημένα. Και οι σχεδιασμοί για επιβολή των νέων ανανικών σχεδίων συνοδεύονται με πιέσεις, δωροδοκίες, δημιουργία εκατοντάδων οργανώσεων με στόχο όχι μόνο την υπονόμευση της αντίστασης όπως την μαρτύρησαν όταν είχαμε το δημοψήφισμα για το σχέδιο Ανάν, αλλά και τη διάβρωση της εθνικής συνείδησης που αποτελεί το υπόγραφο της αντίστασης. Πολύ σωστά ο φίλος μου, ο Δήμαρχος, μίλησε για τον σωστό κοσμοπολίτη, τον πολίτη του κόσμου. Και προσθέτω, για να αγαπάς τους πολίτες του κόσμου, πρέπει πρώτα να αγαπάς τον δικό σου λαό. Αν δεν αγαπάς τον δικό σου λαό, ψευδώς προσφέρεις αγάπη προς οποιονδήποτε άλλο. Προειδοποιούμε. Θα ανατρέψουμε τους σχεδιασμούς για επαναφορά του σχεδίου Ανάν που ενταφιάστηκε με την λαϊκή εντολή και θα ενταφιάσουμε πολιτικούς και οπαδούς της μυρολατρείας και τους σοφούς του ραγιατισμού. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες διεξάγεται ο καλούμενος διακοινωτικός διάλογος που στην ουσία κυδαιμονεύεται από την Τουρκία με τον Ταλάτη στον ρόλο του Γκάουλάιτερ των συμφερόντων της Άγκυρας. Δεν είναι διακοινωτικός. Είναι ψευδός διακοινωτικός. Και θέλω να υπενθυμίσω ότι ο Μακάριος μερικές εβδομάδες πριν από τον θάνατό του διεκήρυτε ότι ο διακοινωτικός διάλογος διέδραμε τη χρησιμότητά του. Χρησιμεύει ως άλοθη για την Τουρκία και ότι οποιοσδήποτε θέλει πράγματι να προωθήσει λύση πρέπει να στραφεί με πιέσεις προς την Τουρκία για να διαφοροποιήσει τη στάση της. Πάνω σε ποια βάση διεξάγεται ο διάλογος. Δυστυχώς
δεν τηρήθηκε η δέσμευση ότι θα έπρεπε να είχε προσυμπονηθεί το πλαίσιο λύσης. Το αποτέλεσμα είναι να συζητιούνται λεπτομέρειες και θα φτάσουμε στο σημείο να έχουμε 90% συμφωνίας επί των λεπτομεριών, αλλά θα λείπουν τα 10% της ουσίας και τότε θα μας πούν ότι επιβάλλεται και πάλι η διαιτησία του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών για να μπορέσουμε να βρούμε μια λύση. Και έχουμε πικρή εμπειρία της επιδιαιτησίας, γιατί είναι από την επιδιαιτησία που προέκυψε το σχέδιο Ανάν. Και οι Φαρισαίοι και οι υποκριτές, δεδομένου ότι προέρχεται από το Γενικό Γραμματέα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, λένε ότι εκ προημίου ένα σχέδιο που προέρχεται από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών είναι ισορροπημένο. Υπάρχουν ενδείξεις που προκαλούν ανησυχίες και αγωνία. Υπενθυμίζω, προεκλογική δέσμευση όλων των υποψηφίων και του σημερινού Προέδρου ήταν ότι η λύση θα πρέπει να διασφαλίσει την ενότητα του χώρου, του κράτους, της οικονομίας, των θεσμών, τις βασικές ελευθερίες, να απαλλάττει από τα κυδαιμονικά δικαιώματα και ξένη στρατιωτική παρουσία και φυσικά να διαφυλάσει τα ανθρώπινα δικαιώματα όλων των πολιτών, ανεξαρτήτως εθνικής προέλευσης ή θρησκείας, συμπεριλαμβανομένου και του δικαιώματος επανόδου των προσφύγων στις περιουσίες και τις πατρομονικές τους αιστείες. Το σχέδιο Ανάν για τον λαό μας είναι νεκρό. Παρά τις απειλές του Λόρδου Φάνη, ότι όσες φορές και αν το απορρίψετε, θα το επαναφέρουμε ως ότου το αποδεχτείτε. Και πράγματι, βυσοδομούν για επαναφορά του συνεχώς και ψευδεπιγράφους. Όμως, και εμείς, με τη σειρά μας, απαντούμε στον Βρετανό Λόρδο ότι θα το απορρίπτουμε μέχρι ότου εσείς αποδεχτείτε την απόρριψη. Αυτή είναι η δική μας απάντηση. Τον υπενθυμίζουμε ότι ο κυπριακός ελληνισμός έχει μακράν ιστορία, η οποία και υπαγορεύει τη στάση του αφιερώνω αυτό το ποίημα. Ξέρετε, όταν το βράδυ ο Ζέφυρος θα συνοδεύει του έρωτα το παράφωνο γέλιο, όταν τα κιορόκραν της Σαλαμίνας φοβισμένα θα διηγούνται ψεύτικες ιστορίες, όταν οι μενάδες θα ξεσχίζουν